Ακούσαμε την πρόταση της ΠΟΕΟΤΑ. Βεβαίως η εντύπωση που μας δόθηκε όταν μπήκαμε σε μια αναλυτικότερη συζήτηση, γιατί καταρχήν δεν γίνεται δεκτή από το Υπουργείο, ήταν ότι είχε ένα χαρακτήρα τελεσιγράφου. Και η συζήτηση μάλλον διακόπηκε χωρίς να έχει ολοκληρωθεί. Εκείνο το οποίο θέλω να επαναλάβω είναι το εξής, ότι οφείλουμε απέναντι στους συμβασιούχους εργαζομένους που μετά την απόφαση του Ελεκτικού Συνεδρίου κινδυνεύουν να χάσουν τη θέση τους, να καλύψουμε αυτό το νομικό κενό που υπάρχει αυτή τη στιγμή, ενώ ταυτόχρονα να μην δώσουμε το δικαίωμα σε εκείνους οι οποίοι έχουν μια διαφορετική αντίληψη για την αποκομιδή των απορριμμάτων και θέλουν να τα παραχωρήσουν σε ιδιωτικές εταιρείες, να μην τους ανοίξουμε τον δρόμο. Αυτή την ευθύνη πρέπει να την αναλάβει η κυβέρνηση πρώτα απ' όλα και θα το κάνει, αλλά θα πρέπει να την αναλάβουν και οι συνδικαλιστές. Θεωρώ θετική τη στάση της ΠΟΠΟΤΑ, η οποία αναγνώρισε ότι η πρόταση της κυβέρνησης είναι σε μια θετική κατεύθυνση και ανέστειλε τις κινητοποίησεις. Θα είδατε ότι σε κάποιους δήμους, και ιδιαίτερα στο Δήμο της Αθήνας, ήδη έχει αρχίσει η αποκομιδή των απορριμμάτων. Εμείς θα προχωρήσουμε στην κατάθεση της τροπολογίας για τους λόγους που σας είπα και πριν. Θεωρούμε ότι πρέπει επιτέλους να μπει τάξη στον τομέα αυτό. Πρέπει να υπάρξουν μόνιμες θέσεις στην καθαριότητα, οι οποίες θα ανταποκρίνονται στις πραγματικές ανάγκες των Δήμων, και στη συνεργασία με τους Δήμους θα προσδιορίσουμε τον αριθμό τους και φαντάζομαι ότι θα είναι τελικά ακόμη μεγαλύτερο το νούμερο από αυτό που μέχρι τώρα έχει προσδιοριστεί μετά από τα αιτήματά τους. Είμαστε διατεθειμένοι να ενσωματώσουμε οποιαδήποτε, και αυτό είπαμε και προς τους εργαζόμενους, οποιαδήποτε πρόταση, άποψη που θα βελτιώνει την πρότασή μας, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι δεν υπάρχει καιρός για χάσιμο και για τους ίδιους εργαζόμενους, αλλά και για την υγεία του κόσμου. Οι τόνοι των σκουπιδιών ακόμη υπάρχουν. Κύριε Υπουργέ, είπε ο κύριος Στράκας λίγο πριν ότι απορρίψατε την πρότασή του χαρακτηρίζοντας την αντισυνταγματική και ζήτησε ακόμη να υπάρξει συνάντηση με τον Πρωθυπουργό. Ο κύριος Στράκας, δικαίωμά του να ζητάει συνάντηση και με τον Πρωθυπουργό. Για το αντισυνταγματική. Η πρόταση, έτσι όπως έχει κατατεθεί, και αυτό ξεκινήσαμε να τους εξηγούμε, δεν μπορεί να σταθεί. Η πρόταση εκ μέρους της ΠΟΕΟΤΑ. Για πάρα πολλούς λόγους, διότι ξέρετε ότι υπάρχει πρόσφατη απόφαση του Ελεκτικού Συνεδρίου, έχει ένα ολόκληρο σκεπτικό, δεν μπορείς να τα παραγνωρίζεις όλα αυτά και να καταθέτεις προτάσεις απλά και μόνο για τη δημιουργία εντυπώσεων. Ο κ. Στράκας λέει ότι μέσα σε 5 λεπτά την απορρίψατε. Δεν είναι αλήθεια αυτό, και όταν αρχίσαμε να κάνουμε μια αναλυτική παρουσίαση των αντιρρήσεών μας, μετά την πρώτη επισήμανση, σηκωθήκαν και φύγανε. Υπάρχει κάποια πρόταση που θα μπορούσατε να υιοθετήσετε από την ΠΟΕΟΤΑ? Ναι, για παράδειγμα υπάρχει το ηλικιακό όριο που προβλέπεται για την συμμετοχή στον διαγωνισμό του ΑΣΕΠ. Νομίζω πως εκεί θα πρέπει να διευκολύνουμε έτσι ώστε να μην τεθεί αυτό ως φραγμός. Η πρόταση δική σας είναι μακροπρόθεσμη, δηλαδή θα κατατεθεί και σήμερα, δεν μπορεί να λειτουργήσει αύριο. Μπορεί να λειτουργήσει αύριο μόλις ψηφιστεί, ακριβώς. Και αυτό είναι το μεγάλο πλεονέκτημά της. Με την οριζόντιση που ζητούν οι εργαζόμενοι. Αυτό επαναλαμβάνω ότι ό,τι δυνατότητες υπάρχουν θα πρέπει να τις ζητούμε μέσω του ΑΣΕΠ και της συνεννόησης με τον ΑΣΕΠ. Αν η ΠΟΕΟΤΑ φτάσει στα άκρα, δηλαδή επιμείνει στις κινητοποίησεις της, η δική σας στάση της κυβέρνησης ποια θα είναι? Ελπίζω να μην φτάσει στα άκρα. Διότι ο καθένας πρέπει να στέκεται στο ύπιος των ευθυνών του. Δεν μπορεί αυτή η σημερινή συνδικαλιστική ηγεσία με την στάση της να αγνοήσει ότι αντικειμενικά θέτει σε κίνδυνο και τις θέσεις των εργαζομένων μέχρι τώρα στον τομέα αυτό, αλλά ταυτόχρονα δίνει το άλοθη σε αυτούς οι οποίοι έχουν άλλα σχέδια για την διαχείριση των απορριμμάτων. Δεδομένου ότι έχει αλλάξει ο